Μερικές φορές θυμώνω όταν κάποιος μου κοροϊδεύει. Ή όταν ο αδερφός μου με ενοχλεί όταν παίζω. Δεν μ' αρέσει να θυμώνω, αλλά δεν μπορώ να το ελέγξω. Το να θυμώνει κανείς είναι φυσιολογικό. Όλοι θυμώνουν. Οι μεγάλοι, τα παιδιά, ακόμα και τα ζώα. Το σημαντικό είναι να βρεις τρόπους που θα σε κάνουν να νιώσεις γρήγορα καλύτερα. Και να θυμάσαι πως ποτέ δεν πρέπει να επιτρέψεις στον θυμό σου να πληγώσει ή να στεναχωρήσει κάποιον άλλον. Υπάρχουν τρόποι που μπορούν να σε βοηθήσουν να ελέγξεις το θυμό σου ή να σε κάνουν να νιώσεις καλύτερα. Μπορείς να πεις στους γονείς σου τι είναι αυτό που σε θύμωσε και εκείνοι θα σε βοηθήσουν να νιώσεις καλύτερα. Είναι πολύ σημαντικό κάποιος να ξέρει τι είναι αυτό που σε κάνει και θυμώνεις για να μην το ξανακάνει. Μπορείς επίσης να παίξεις με το αδερφάκι σου ή απλά να κάνεις κάτι που σου αρέσει πολύ και σε χαλαρώνει. Οποιοσδήποτε κι αν είναι ο λόγος που θύμωσες, να θυμάσαι πως πρέπει να κατανοείς και να συγχωρείς τον άλλον και σύντομα ο θυμός σου θα φύγει από μόνος του.